Συνέντευξη εφ' της ύλης έδωσε ο Κασσελάκης στο Λιάγκα και ανέφερε μεταξύ άλλων για τον Τσίπρα, για τον Μητσοτάκη, για τον Τάιλερ, για τον Βελόπουλο, για την Εκκλησία και πάρα πολλά άλλα θέματα. Για να δούμε. Λοιπόν, είναι τώρα αυτό που σας έχω προαναγγείλει, θα πάμε να το δούμε. Το λέω, ό,τι και να θέλετε, ό,τι και να φαντάζεστε έχει ερωτηθεί. Θα δείτε τη συνέντευξη, θα απαντήσω και στον Τάσο ότι έχει πιεστεί πάρα πολύ και στα προσωπικά και στα πολιτικά και δίνει απαντήσεις σε όλα ο Στέφανος Κασσελάκης. Είμαστε. Για να πέσω μέσα, ευθύνεστε εσείς, εντάξει. Καλά, δεν το λες και ότι είναι η εικόνα του μέσου αριστερού αυτή με τα σκάφη, τα κότερα, τις βίλες, τα νησιά κτλ. Αλλά μάλλον κάτι καλό έχει στο μυαλό του. Μάλλον όταν γίνει πρωθυπουργός θα τα μοιράσει στο λαό και θα τα χαρούμε κι εμείς. Δεν εξηγείται αλλιώς. Μέχρι και στις πέτσες ήρθα για σένα. Πώς το έκανα παλιά, θα ξηρίσω το μουστάκι για σένα, σε πήγα στο στρατό. Και ήρθα τώρα και στις πέτσες για σένα. Τι άλλο να κάνω για σένα, πες μου. Και μετά ξέρεις τι λένε. Ότι είμαστε φίλοι. Δεν είμαστε φίλοι δημοσιογράφος, είμαι, τη δουλειά μου κάνω. Τι να κάνω. Χάρη με άλλα λόγια. Δεν σου κάνω χάρη. Θεωρώ ότι είναι δημοσιογραφική μεγάλη χάρη σου. Ευχαριστώ που ήρθες. Εγώ ευχαριστώ που αποδέχτηκες την πρόσκληση. Κανένα πρόβλημα. Γενικά δεν υπάρχει καθόλου γλύψιμο για αρχή. Οπότε ξεκινάμε καλά. Για πάμε. Πρέπει ο κόσμος να καταλάβει ότι οι άλλοι έχουν κάνει καριέρα από ψήφους. Παίζουν αυτό το παιχνίδι εδώ και χρόνια. Μερικοί έχουν γεννηθεί για αυτό το παιχνίδι. Λοιπόν, άρα αυτό το αδιαμεσολάβητο το οποίο κάνω με τον κόσμο είναι μια κοινωνική ανάγκη. Η χώρα έχει γίνει πρώτο ο πελάτης. Πρέπει να γίνει πρώτο ο πολίτης. Ο κόσμος πρέπει να ξέρει ότι δεν έχουμε ατζέντα στη συζήτηση. Καμία ατζέντα και δεν βλέπεις ότι δεν έχω και ερωτήσεις. Και γενικά πριν ξεκινήσει κουβέντα. Επειδή ήρθαμε με το φουσκωτό εδώ, με έκανες και σκίπερ σου. Ποιος ήταν καλύτερο σκίπερ, εγώ που σε έφερα εδώ από το σπίτι, εδώ από την Τάπια τέλος πάντων στο παλιό λιμάνι, μικρή διαδρομή, ή ο Αποστολάκης που ήταν και ναύαρχος και γύρισε το μισό Αιγαίο? Πού αισθάνθηκες με καλύτερη ασφάλεια? Γιατί εγώ, ξέρεις, επέρομαι ότι είμαι καλός καπετάνιος, καλύτερος από δημοσιογράφος τέλος πάντων. Από σεβασμό στην πορεία του αρχηγού Γεθά. Δεν ξεκινάς καλά. Θα πω ότι εμπιστεύομαι τον ναύαρχο εν αποστρατεία στο συγκεκριμένο ζήτημα, αλλά σου δίνω συγχαρητήρια για την πολύ καλή ναυτοσύνη την οποία επέδειξες. Να είσαι καλά. Λοιπόν. Άρχισε να χαλάει τώρα. Δεν του άρεσε και πολύ του Λιάγκα. Για να δούμε. Εκεί στο μπαλκόνι απέναντι γυρίστηκε μια εμβληματική σκηνή της ταινίας Τζένι Τζένι. Την έχεις δει, φαντάζομαι, την ταινία αυτή. Γκόρτσος, μαντάς, μαντάς. Ταινία που αποτύπωνε, ρε παιδί μου, ένα πολιτικό σκηνικό, όπου ο πολιτικός ήταν πολιτικάντης, ήταν ψεύτης. Πόσο απέχει η πολιτική του Στέφανου Κασσελάκη, ας πούμε, από την πολιτική εκείνη που αποτύπωνε η ταινία Τζένι Τζένι εδώ στις Πέτσες? Ψέματα λες? Όχι, απλά δεν λέω όλη την αλήθεια. Εάν δεν θέλω να πω κάτι. Δεν είναι κομμάτι ψέματος όμως και αυτό? Γιατί να κρύψει όλη την αλήθεια? Διότι μπορεί κάποιος να την εργαλειοποιήσει. Εδώ πέρα έχουμε καταφέρει να κάνουμε ένα ηλεκτροσόκ στο σύστημα. Είμαι ο μεγαλύτερος outsider που έχει περάσει από την πολιτική σκηνή αυτής της χώρας. Δεν πρόκειται να το χάσω αυτό.
για να αρχίσουν να γίνουμε σαν τους άλλους. Ναι. Και επειδή είδα και το βιντεάκι μου το έδειχνε νωρίτερα που καθόμασταν εκεί, που έκανε για τη φέτα. Έλεγε λοιπόν ότι λέει ψέματα ο Μητσοτάκης, ότι δεν υπάρχει η τιμή της φέτας που μας λέει ο Μητσοτάκης. Θα μας πει ο φίλτατος πρωθυπουργός που ψωνίζει τη φέτα του. Να πάω κι εγώ. Λοιπόν, εσύ ψωνίζεις καταρχάς. Ναι. Πηγαίνεις ο ίδιος και ψωνίζεις. Ναι, πηγαίνεις στο σούπερ μάρκετ και ψωνίζεις με τον Τάιλερ μαζί. Στην Ελλάδα ζεις τώρα. Στην Ελλάδα θες να γίνεις πρωθυπουργός. Ξέρεις τη φρατζόλα στην Αμερική και δεν ξέρεις πόσο έχει φρατζόλα στην Ελλάδα. Πώς να έχει, €1. Δεν ξέρω. Εγώ δεν ξέρω γιατί δεν πάω να ψωνίσω. Υπάρχει πολλή ακρίβεια στη χώρα μας. Μπορείς λοιπόν να μου πεις συγκεκριμένα? Εγώ ξέρω τα ξεριστικά που σκεφτόμουν στο στρατό. Αυτά που θυμάσαι που μου έδωσες. Ναι. Τα ξεριστικά δεν τα πληρώνει ο στρατός, η χώρα. Τα πληρώνει η οικογένεια. Φαντάρος. Ο αφρός και τα ξεριστικά εύκολα κοστίζουν €20 το μήνα, με €30 το μήνα. Εύκολα. Και ο φαντάρος παίρνει €8 και 60 λεπτά το μήνα. Καλά, εντάξει, ψωνίζει, αλλά δεν σημαίνει ότι κοιτάει και τις τιμές. Μάλλον τις τιμές τις κοιτάει ο Τάιλερ και η Φάρλι. Είναι απαράδεκτο αυτό. Εντάξει, πού είναι ο Αλέξης Τσίπρας, γιατί δεν βγαίνει προεκλογικά μαζί σου σε μια. Κάνει απίστευτες περιοδίες. Πού είναι χαμένος. Δηλαδή, τελευταία φορά που είδα εγώ δημόσια τον Αλέξη Τσίπρα είναι στους Δελφούς, που δεν μίλησε για σένα στο συνέδριο των Δελφών, και στο συνέδριο που σε αμφισβήτησε και ζήτησε ουσιαστικά να επανεκλεγείς πρόεδρος. Δεν νομίζω ότι αμφισβήτησε εμένα προσωπικά. Τι. Άρχισαν οι μπηχτές τώρα για τον Αλέξη. Μάλλον οι σχέσεις δεν είναι και τόσο καλές όσο φάνταζαν στην αρχή. Μιλάτε καθημερινά με τον Αλέξη, έχετε επικοινωνία, κάθε πότε μιλάτε? Έχουμε επικοινωνία, μιλάμε 1 ή 2 φορές την εβδομάδα. Ο Αλέξης θα ξαναγυρίσει τα πράγματα, θα ξαναδιεκδικήσει μια ηγεσία της κέντρο-αριστεράς? Γιατί ας πούμε είδες. Όχι. Στο έχει πει εσένα? Ναι. Τον πιστεύεις? Ναι. Δεν θα ξαναγυρίσει ποτέ? Και γιατί πήρε Γάλλους συμβούλους να κάνει rebranding? Ο Αλέξης επιθυμεί να συνεισφέρει στην ευρύτερη ανάκαμψη του προοδευτικού χώρου σε όλη την Ευρώπη. Ναι, ξέρεις όμως τι το Αλέξη πριν από μια εβδομάδα? Ότι η αριστερά και η πολιτική της αριστεράς δεν είναι το TikTok και τα social media. Εγώ νομίζω συμφωνώ ότι απόλυτα μαζί του. Αυτό ήταν καρφί για σένα όμως. Εγώ έτσι το εξέλαβα. Καλύτερη ομάδα. Αυτό κάνουμε. Βγαίνει μια δημοσκόπηση της CPO. Ναι. Και στην ερώτηση, αν κάποια στιγμή ενωθεί κεντροαριστερά, ποιος μπορεί να μπει επικεφαλής? Πρώτος βγαίνει ο Τσίπρας, δεύτερος ο Ανδρουλάκης και τρίτος εσύ. Βέβαια, στην ερώτηση ποιος μπορεί να κερδίσει το Μητσοτάκη, εσύ βγαίνεις πρώτος. Αλλά σαν ηγέτης της κεντροαριστεράς, ο κόσμος δεν θέλει εσένα, σύμφωνα με τη δημοσκόπηση πάντα. Θέλει ή τον Τσίπρα ή τον Ανδρουλάκη. Δεν του παίρνουν ιδέα του Τσίπρα λοιπόν ότι ορίστε ο κόσμος που θέλει να ξαναγυρίσει την κεντροαριστερά? Θα πρέπει να ρωτήσεις τον ίδιο. Πάντως ο ίδιος μου έχει πει ότι αυτό το κεφάλαιο για εκείνον έχει κλείσει. Αν γινόσουν πρωθυπουργός, θα του έδινες μια θέση αντιπροέδρου της κυβέρνησης? Δεν πρόκειται να είναι στην κυβέρνηση ο ίδιος ως πρώην πρωθυπουργός. Μπορεί τιμητικά εσύ να του προτείνεις μια τέτοια θέση. Είναι σημαία για το ΣΥΡΙΖΑ και η θέση του είναι, κατά τη γνώμη μου, είναι σε ένα πιο διεθνές επίπεδο. Ποιο είναι το ποσοστό? Το βαθύ κράτος αντιστέκεται που λέει η διαφήμιση της Νέας Δημοκρατίας. Παιδιά, πιο βαθύ κράτος? Εδώ μιλάει η οικογένεια που δικεί τη χώρα τόσες δεκαετίες. Πιο βαθύ κράτος από την οικογένεια Μητσοτάκη δεν υπάρχει. Άρα, ποιο είναι το βαθύ κράτος που αντιστέκεται, που το Μαξίμου παρακολουθούσε με το Predator? Το πρόβλημα. Θεωρώ ότι. Προσωπικά πώς το θεωρείς το Μητσοτάκη? Σε προσωπικό επίπεδο, σαν άνθρωπο. Ναι. Ανθρώπινα, όταν βρίσκεται. Θεωρώ ότι έχει έλλειψη συναίσθησης και αλαζονία. Έχει αλαζονία. Ναι. Πού την αποδίδεις, πού αντιλαμβάνεσαι ότι είναι αλαζονία? Το βλέπεις από τον τρόπο τον οποίο ειρωνεύεται τον κόσμο, από τον τρόπο τον οποίο βγήκε εκεί αντί να πει μια συγγνώμη, δεν μπορούσε να πει μετά τα τέμπη. Δηλαδή πρώτα κατευθείαν το συγγνώμη, είπε πολλές φορές συγγνώμη. Όχι, δεν είναι κανείς λάθος. Δεν είπε την μέρα μετά τίποτα. Λέει αν στον βαθμό στον οποίο υπάρχουν πολιτικές ευθύνες και συγγνώμη, υπάρχουν ξεκάθαρα. Πολύ ωραία λόγια είπε για το Μητσοτάκη. Να δούμε μετά για τον Βελόπουλο αν θα πει καλύτερα ή χειρότερα. Θα είναι μια πολύ καλή σύγκριση. Θα γίνεις πρωθυπουργός? Ναι. Πότε? Όταν κηρύξεις εκλογές. Στις επόμενες εκλογές θα είσαι πρώτο κόμμα? Ναι. Θα κυβερνήσεις μόνος σου, εκτιμάς, ή με άλλο κόμμα? Και αν κυβερνούσες, αν δεν πάρεις ποσοστό? Θεωρώ ότι θα έχουμε αυτοδυναμία. Από το υπάρχον πολιτικό τόξο θα μπορούσες να συνεργαστείς με κάποιον για να κάνεις την κυβέρνηση? Όχι. Γιατί? Διότι έχουν προσωπικές ατζέντες. Νομίζω φάνηκε ήδη ξεκάθαρα αυτό. Ούτε με τον Ανδρουλάκη που είστε κοντά, ας πούμε, στον χώρο της κεντροαριστεράς. Οι αρχηγοί των άλλων κομμάτων έχουν ξεκάθαρα προσωπικές ατζέντες. Ούτε με τη ζωή. Και η ίδια, εάν και διαχώρισε τη θέση μου. Γι' αυτό σε ρωτάω για τη ζωή. Αλλά και πάλι αυτά τα οποία είπε δεν δείχνουν ότι ξέρεις, έχει κάποια βούληση η ίδια να συστρατευτεί μέσα στον ΣΥΡΙΖΑ. Έχει ξεκάθαρο μίσος ή αντιπάθεια τουλάχιστον για τον ΣΥΡΙΖΑ ως κόμμα, και εγώ αγαπώ τον ΣΥΡΙΖΑ. Ούτε με τη ζωήτσα δεν θες να κάνεις συνεργασία, ρε Στέφανε? Και τι θα γίνει, θα πάρεις δηλαδή 41% όπως ο Μητσοτάκης και θα γίνεις αυτοδύναμος?
Για να δούμε. Ο κόσμος που έχουμε είναι καλός κόσμος. Είναι άνθρωποι που. Καλά, δεν είναι κακός κόσμος ο κόσμος που ψηφίζει Νέα Δημοκρατία, που ψηφίζει άλλα κόμματα. Υπάρχει και κόσμος ο οποίος τρώει από ένα σύστημα. Υπάρχει και κόσμος ο οποίος είναι ομοφοβικός, ο οποίος συχαίνεται την διαφορετικότητα γενικότερα, ο οποίος αποκαλεί τους μετανάστες με ονόματα. Δεν είναι όλοι το ίδιο τώρα. Τι είναι αυτό που είναι το πιο ερωτεύσιμο στον Τάιλερ? Τι ερωτεύσιμο στον Τάιλερ? Η καρδιά του. Ναι. Είναι παιδί διαμάντη. Και νομίζω το βλέπει αυτό η χώρα. Σιγά σιγά η κοινωνία μας. Δεν αυτή η ιδέα του εάν έπρεπε να κρύψω τον Τάιλερ που λέμε στην αρχή. Όχι. Η απάντηση ξέρεις ποια είναι? Ξεκολλήστε εσείς. Όχι να κρυφτώ εγώ, εσείς να ξεκολλήσετε. Εδώ ερωτηθήκατε στις Πέτσες. Μετά από πόσο καιρό γνωριμίας? Μετά από 2 μήνες γίναμε ζευγάρι. Μετά από 2 μήνες γίνετε ζευγάρι. Άρα. Αλλά ξέρεις, είναι λυπηρό το ότι πρώτον αυτό διέρευσε και δεύτερον ότι κατευθείαν το πήρανε τα κανάλια και οι ιστοσελίδες που το έβγαλαν χωρίς να σκέφτονται, ρε παιδί μου, ότι είναι μια ειδική στιγμή, μπορεί να μην το θέλουν αυτό. Ούτε αυτό θέλαμε να έχει βγει στη δημοσιότητα, ούτε διαμέρισμά μας θέλαμε να βγει στη δημοσιότητα, ούτε σπίτι της Πέτσης να βγει στη δημοσιότητα. Όλα τα έχουν βγάλει άλλοι στη δημοσιότητα. Στο λέω με πάση ειλικρίνεια στο λέω. Αυτή η προκατάληψη, το ότι εγώ προβάλλω το lifestyle μας, είναι άδικο. Πουλάει διότι η χώρα έχει συνηθίσει πάντα στο δίθεν, στο καθώς πρέπει. Επειδή καταλαβαίνεις λοιπόν για ποιο λόγο η κυβέρνηση θέλει να με καταστήσει μια γραφική φιγούρα. Είναι επειδή αν ασχοληθούμε με αυτά τα οποία λέω. Πιστεύεις ότι αυτό θέλει να κάνει η κυβέρνηση, ότι θέλει να σε καταστήσει γραφική φιγούρα? Ναι, αυτό θέλει να κάνει. Επειδή είσαι πολύ lifestyle, ας πούμε. Όχι, δεν είμαι πολύ. Αυτό το οποίο είπες στην ερώτησή σου, το ότι εγώ είπα ότι θα δώσω το πόθεν έσχες μου μετά τις ευρωεκλογές, δεν ισχύει. Πότε θα το δώσει? Όπως έχω πει πάρα πολλές φορές, θα το δώσω πριν από τις ευρωεκλογές. Α, θα το δώσεις. Άρα τις επόμενες 2 εβδομάδες θα το περιμένουμε. Ναι. Θα δώσεις κανονικά πόσα λεφτά είναι η περιουσία σου? Θα μάθουμε δηλαδή πόσα λεφτά έχεις? Λέτε να έχει περισσότερα από το Μητσοτάκη ή λιγότερα? Ιδού το ερώτημα. Θα δείξει μέχρι τις ευρωεκλογές. Δεν το εννοώ. Αυτό ακούγεται αυτοναφορικό, αλλά ισχύει. Δηλαδή, όχι, ακόμα και σε περιόδους που δεν είχα την ίδια οικονομική ευχέρεια. Δηλαδή, ουδέποτε σκεφτόμουν. Ναι, 100%. Εύκολα. Πάντα. Λοιπόν, παρακολουθήσαμε πάλι και το Βαγγέλη, παρακολουθήσαμε το πρώτο μέρος. Το δεύτερο έρχεται μετά τις διαφημίσεις. Νομίζω. Για να δούμε, άρεσαν στο πάνελ του Λιάγκα αυτά που άκουσαν ή θα τον θάψουνε? Δεν ξέρω, Βαγγέλη, αν θες να κάνεις ένα πρώτο σχόλιο μικρό. Ένα πρώτο σχόλιο είναι το εξής, ότι είναι πάρα πολύ ωραία τα επιχειρήματά του όταν μιλάει για την προσωπική του ζωή. Τα πολιτικά είναι μικρού παιδιού. Δηλαδή, οι δικοί μας ψηφοφόροι είναι καλοί. Το δικό μας το ψηφοδέλτιο, το ευρωψηφοδέλτιο είναι ωραίο. Αυτό δεν είναι πολιτικό επιχείρημα. Είναι απλοϊκή έκθεση παιδιού δημοτικού. Στα προσωπικά. Πάντως, εγώ δημοσιογραφικά ξέρω τι θα βγάλει. Και αν βγάλει αυτά που ξέρω εγώ, έχει δίκιο ότι θα εκπλαγεί ο κόσμος με αυτό το πόθεν έσχες που θα παρουσιάσει ο Κασελάκης. Δεν μπορώ να το πω γιατί δεν μου επιτρέπεται. Ένα μικρό σχόλιο. Συμφωνώ απόλυτα μαζί του. Έφερε ένα απίστευτο ηλεκτροσόκ. Είναι το μεγαλύτερο outsider στα πολιτικά χρονικά της χώρας. Αυτό είναι το ένα. Το δεύτερο. Τον είδα πολύ σίγουρο αυτή τη φορά και για το 20% πλάς. Και ότι θα γίνει πρωθυπουργός. Θα γίνει πρωθυπουργός. Θα τον ψηφίσει ο λαός για να γίνει πρωθυπουργός. Το είπε, σας λέω τι λέει τώρα. Το 2027 θα είναι ο επόμενος πρωθυπουργός. Έχω κρατήσει στο μυαλό μου ότι θα κάνει και 2 θητείες για 2 χρόνια. Δεν είμαι σίγουρος ότι χάρη και ο κύριος Τσίπρας με αυτή την τοποθέτηση τον αποκλεί από τα πολιτικά δρόμενα της χώρας εντελώς. Είπε ότι δεν υπάρχει ΣΥΡΙΖΑ και Τσίπρας. Εγώ αυτό κατάλαβα. Μπορεί να υπάρχει Τσίπρας και κάτι άλλο. Και επίσης να του πω ότι με τις τιμές δεν τα πάει καλά. Να το κοιτάξει. Για τη φραντζόλα που είπε το 1 ευρώ. Ούτε για τα έξοδα του φαντάρου. Με έναν αφρό και 4 ξηραφάκια βγάζει ένα μήνα με 10-12 ευρώ. Εκτός αν ξέρει να μας πει ο κ. Κασελάκης πως έχει το παντεσπάνι. Και θα το δεχθούμε. Εγώ θέλω να ρωτήσω το εξής. Πώς θα γίνει πρωθυπουργός, Γιώργο μου, ή θα πρέπει να πάρει πάνω από 40%. Ή να κάνει συνεργασίες. Το 27 λέει. Το 27. Και αυτό δίνουμε και δεν χρειάζεται το Πασόκ. Καθόλου το Πασόκ. Δεν είναι στο. Πάντως παρά το γεγονός ότι πέταξε από πάνω ότι ο Αλέξης Τσίπρας αναφέρθηκε σε εκείνον για τα TikTok και το lifestyle,
του το φύλαγε και νομίζω ότι τον κόλλησε στον τοίχο τον Αλέξη Τσίπρα με τις δηλώσεις του στη συγκεκριμένη συνέντευξη. Και νομίζω ότι είχε θυμώσει αρκετά με τις δηλώσεις του. Πάντως είναι και αλαζονικό το προηγούμενο πρωθυπουργό που σου άνοιξε το δρόμο να του λες ότι φύγε εσύ, γίνε πολιτικός μετανάστης. Τον σπρώχνει στην πολιτική. Τον τέλειωσε τον Αλέξη ο Στέφανος. Αυτό ήτανε. Θα σας πω κάτι τώρα. Θα σας πω κάτι. Είναι κάποια πράγματα που γνωρίζω λόγω και της προσωπικής σχέσης, δεν είναι φίλος μου, αλλά τόσες συνεντεύξεις που του έχω κάνει, έχω πει και δύο πράγματα παραπάνω. Δεν είσαι φίλος του, μόνο κολλητός είσαι. Έτσι. Είναι κάποια πράγματα που τα γνωρίζω, αλλά δεν μου επιτρέπεται να τα πω. Το αντιλαμβάνεστε αυτό. Θέλω να σας πω κάτι όμως. Δεν του άνοιξε κανένας Τσίπρας στον δρόμο. Ο Τσίπρας ήθελε να ξεφορτωθεί τους άλλους. Μην πω έτσι όπως το αισθάνομαι. Πήγα να πω μια λέξη που δεν είπε στη τηλεόραση. Ναι, πήγα να πω ο Τσίπρας και του Κασελάκη. Του φάνηκε εκείνη την ώρα διαφορετικός. Πόνταρε πάνω του γιατί δεν γούσταρε την Αξιόγλου και τους άλλους, τον Τσακαλώτο και όλους τους άλλους που του είχαν ανοίξει το λάκκο. Αυτή είναι η αλήθεια. Δεν εκτιμά, εγώ θεωρώ, ο Τσίπρας όσο όλοι νομίζουμε το Κασελάκη. Του είναι ένα αναγκαίο κακό. Και μετά αυτό που έκανε ο Τσίπρας, που πήγαινε το ρίξο συνέδριο και τελικά κέρδισε ο Κασελάκης, εκείνη την ημέρα έγινε αρχηγός του ΣΥΡΙΖΑ ο Κασελάκης. Την ημέρα που τον αμφισβήτησε ο Τσίπρας, που υποτίθεται ότι του είχε δώσει το δακτυλίδι στο συνέδριο, βάζει την Γεροβασίλη και τελικά γίνονται δημοσκοπήσεις μυστικές εκείνο το βράδυ και παίρνει 60-65 ο Κασελάκης και 30-35 Γεροβασίλη και από πίσω ο Τσίπρας και τελικά δεν πάνε να διεκδικήσουν την ηγεσία, γιατί αυτή είναι η αλήθεια. Αυτά ποιος τα λέει? Εγώ. Ο ίδιος δεν τα λέει. Μα δεν μπορεί να τα πει ο ίδιος, ρε Βαγγέλη μου. Βαγγέλη μου γλυκέ. Κάνουμε και ρεπορτάζ. Επειδή λοιπόν δεν μπορεί να τα πει. Επειδή δεν μπορεί να τα πει. Όχι, δεν είναι μισές αλήθειες. Δεν μπορεί να τα πει σήμερα ο Κασελάκης. Για μένα, συμφωνώ απόλυτα με τον Τάσο. Πολιτικά τελειώνει τον Τσίπρα. Ο Τσίπρας είτε μένει για πάντα στο περιθώριο βάσει αυτής της τοποθέτησης του αρχηγού του ΣΥΡΙΖΑ, είτε πάει και κάνει ένα καινούριο κόμμα. Δικαίωμά του είναι. Η πολιτική συμπεριφορά απέναντι στον πρώην Πρωθυπουργό είναι απόλυτα σωστή κατ' εμέ. Είναι απαξιωτική και το στέλνει στη μετανάστευση. Του λέει φύγε. Και πάει και κάνει δηλώσεις και λέει αριστερά δεν είναι lifestyle. Τότε άμα δεν είναι lifestyle αριστερά και σε το βλέπει Κασελάκη, φύγε. Τι ήθελες να πει ότι θα του παραχωρήσει τη θέση? Ιδεολογικά θα πει τι ήθελες να πει ότι θα του παραχωρήσει τη θέση? Η αλαζονική συμπεριφορά φαίνεται και από την τοποθέτησή του απέναντι στο Πασόκ. Πρέπει να προχωρήσει. Δηλαδή οι διαφορές του από ό,τι φαίνεται είναι πολύ μικρές και συμπεριφέρεται όπως ο βασιλιάς τους υπηκόους του. Εντάξει, το πρώτο μέρος δεν τον έθεψαν και πολύ. Απλά δεν θα πρόκειται να γίνει ποτέ πρωθυπουργός, δεν ξέρει τις τιμές στα σούπερ μάρκετ και τέλειωσε πολιτικά τον Αλέξη. Εντάξει, δεν έκανε πολλά. Λοιπόν, θα πάμε τώρα να παρακολουθήσουμε το δεύτερο μέρος της συνέντευξης Ποταμός πραγματικά. Βλέπω και το reaction που υπάρχει και σας είπα, κρίνετε ό,τι θέλετε. Σε ό,τι με αφορά, επειδή μου καταλογίζετε φιλικές σχέσεις, δείτε αν άλλος δημοσιογράφος έχει πιέσει τόσο πολύ το Στέφανο Κασελάκη. Αν λοιπόν μου πείτε ότι πήγες και τον έγλειψες και του είπες πόσο μεγάλος είσαι, τι ηγετάρα είσαι κτλ. Να το δεχθώ. Σε παρακαλώ, Άρια. Εάν μου βρείτε ένα δημοσιογράφο. Όχι ρε Γιώργο, τι γλύψιμο και τέτοια πράγματα μας λες. Φυσικά και το στρίμωξες. Ειδικά εκεί που βγάζατε φωτογραφία αγκαλίτσα, μιλάμε το στρίμωξες για τα καλά. Πάρα πολύ. Έχει γίνει ένας διαγωνισμός αυτές τις εκλογές για το ποιος πολιτικός αρχηγός είναι πιο θρήσκος από τους άλλους. Βγήκες εσύ λοιπόν και μίλησες, δεν ξέρω αν το έκανες σκόπιμα ή όχι, θα σε ρωτήσω αυτό, για το θαύμα που βίωσε η οικογένειά σου και εσύ, γιατί εσύ δεν το κατάλαβες, ήσουν μικρός, όταν παθίστηκες. Ποιος είπε το θαύμα, ρε παιδιά? Όταν λες εσύ ότι σχηματίστηκε ο Σταυρός στην Πολυπήθρα. Είναι μια ιστορία, είναι του που είπε ο ιερέας. Το έκανες σκόπι. Εσύ είσαι πολύ θρήσκος άνθρωπος. Δηλαδή πιστεύεις πάρα πολύ? Όχι πολύ, είμαι θρήσκος. Δηλαδή δεν θεωρώ ότι κάθε λέξη της Εκκλησίας είναι αληθινή ή σωστή, μάλλον. Δεν σε έχει ξενερώσει να το γενικά ότι στο δόγμα, δηλαδή ότι αυτά τα οποία πρεσβεύει ο χριστιανισμός είναι σημαντικά. Πιστεύω ότι υπάρχει ο Ιησούς Χριστός και ότι έχει υπάρξει ένας θαυματουργός. Ήταν γιος του Θεού. Άνθρωπος, το πιστεύω αυτό. Ήταν γιος του Θεού, ότι αναστήθηκε. Αλλά από εκεί και πέρα τα σχίσματα στην Εκκλησία και η κάθε μετάφραση που έχουν κάνει κτλ. Αυτά είναι ανθρωπογενή. Να σου το πω, απόρριες, μάλλον ανθρωπογενείς απόρριες του αρχικού δόγματος. Άρα δεν πιστεύω είμαι χριστιανός, πιστεύω τον Θεό. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι δεν σέβομαι
την πίστη του κάθε συμπολίτη μου που είναι διαφορετική. Και πιστεύω χωρίς κανέναν ενδιασμό στους διακριτούς ρόλους εκκλησίας και κράτους. Μάλιστα. Θα το κάνεις άμα γίνεις πρωθυπουργός? Ναι. Δεν ξενερώνεις με το γεγονός ότι η ρητορική της εκκλησίας είναι εναντίον των ομοφυλόφιλων, λέγοντας ότι είναι άνθρωποι που μόνο εν μετανία δικαιούνται να μπουν μέσα στους ναούς? Είναι η ρητορική μερικών μελών της εκκλησίας. Της πλειοψηφίας, Στέφανε. Εάν είναι της πλειοψηφίας, να κάνεις ένα γκάλο. Να πάει εκεί η GPO που λες. Με λίγα λόγια, και πιστεύω και δεν πιστεύω. Και συμφωνώ με την εκκλησία και δεν συμφωνώ. Λίγα απ' όλα και είμαι με όλους εντάξει. Ενώ ο Βελόπουλος που λες, τι λέει, ξέρεις, χτυπάει. Όχι, όταν σε ειρωνεύει και σε λέει Λεβέντη, τσαντίζεσαι ανθρώπινα, ας το πολιτικό κομμάτι. Το λυπάμαι. Ανθρώπινα. Το λυπάμαι. Το λυπάσαι. Ναι, το λυπάμαι που κοροϊδεύει τον κόσμο. Ξέρει πολύ καλά ο ίδιος σε τι κόσμο ζει και τον κοροϊδεύει για να μπορεί να προωθήσει την καριέρα του στην πολιτική. Και ακριβώς αυτό έχει συγχαθεί ο κόσμος. Έχει συγχαθεί το παιχνίδι της πολιτικής. Είτε λέγεται Μητσοτάκης με Γκρίνμπεργκ να στέλνουν μηνύματα και να συγκαλύπτουν, είτε λέγεται Βελόπουλος και όλοι οι άλλοι με τη μισολοδοξία τους. Εντάξει, τελικά το ίδιο τους έθαψε και το Μητσοτάκη και το Βελόπουλο. Οπότε βγήκε το ντέρμπι. Καλά πάμε. Θα μείνεις για πάντα στην Ελλάδα? Ναι. Δεν θα γυρίσεις ποτέ στην Αμερική? Όχι. Παιδιά, πότε θα αποκτήσετε με τον Τάιλερ? Είναι προσωπικό ζήτημα. Είναι εικόνα αρχηγού αξιωματικής αντιπολίτευσης να του πετάνε με λουλούδια στα μπουζούκια? Σου πετάγαν. Δηλαδή, προφανώς ζηλεύουν οι άλλοι πολιτικοί. Να πάνε και άλλοι πολιτικοί, λοιπόν. Ναι. Να πάνε και. Πήγε ο Μητσοτάκης στη Μαρινέλα. Δεν είδα λουλούδια να τον δεν νομίζω ότι έχει λουλούδια. Θα πάει και ο Μητσοτάκης στον Αργυρό, να δούμε αν θα πάρει λουλούδια ή όχι. Σου άρεσε που σου πέταξαν λουλούδια ή αισθάνθηκες άβολα? Όχι. Ούτε το ένα ούτε άλλο. Θεωρούσα ότι είχε πλάκα. Θεώρησα ότι μου πετάνε τα λουλούδια, λέω τι έγινε εδώ πέρα. Λέω ότι καν το συνειδητοποίησα τι είχε γίνει. Μόνο ο Κασελάκης δέχεται λουλούδια. Όλοι οι άλλοι δέχονται γιαούρτια. Έτσι είναι. Στέφανε, έφυγες από την Ελλάδα πότε? Στα 14. Έζησες στις ΗΠΑ 20 χρόνια, 21, πόσα? 21 και γυρίζεις τώρα 6,5 χρόνο στην Ελλάδα. Ένα χρόνο. Την αγαπάς στην Ελλάδα? Πάρα πολύ. Πάντα την αγαπούσα. Από μικρό παιδί την πονούσα, την αγαπούσα. Ήμουν το παιδί στο. Τι αγαπάς περισσότερο στην Ελλάδα? Τι αγαπώ περισσότερο στην Ελλάδα? Αγαπώ τον κόσμο της. Υπάρχει μια λεβεντιά, ένα φιλότιμο σε πάρα πολύ κόσμο. Και όχι με τη λεβεντιά που άλλη μια λέξη που καταστρέφεται στη χώρα μας όπως την χρησιμοποιεί ο Βελόπουλος. Όλους τους πολίτες. Και το λέω ειλικρινά όταν μου λένε άντε να σε δούμε και πρωθυπουργό. Πάρα πολύ μου το λένε αυτό. Και τους λέω να μας δούμε πρωθυπουργό. Διότι όπως ένας κούκος δεν φέρνει την άνοιξη, έτσι και ένας κούκος δεν πρέπει να κυβερνά μόνος του το Μαξίμου. Μπαίνεις στο στο Μαξίμου. Θα συνεχίσω να κάνω αυτό που κάνω τώρα. Θα πηγαίνω κάθε εβδομάδα να περνάω τριήμερα μέσα στην κοινωνία, να ακούω, να λύνουμε θέματα. Δεν θα κλειστώ μέσα. Θα σκιστούμε στη λαϊκότητα με τον Στέφανο. Ο λαός θα κυβερνάει, θα είναι πρωθυπουργός. Γίνεστε πρωθυπουργός. Πες μου την πρώτη, μην μου πεις γενικά, πες μου ειδικά. Ποια θα είναι η πρώτη απόφαση που θα πάρεις? Μια απόφαση που θα αλλάξει κάτι σημαντικό. Εάν είμαστε στον αντίστοιχο συνταγματικό κύκλο, ναι. Θα είναι η κατάργηση των βουλευτικών ασυλιών, η κατάργηση των βουλευτικών προνομίων, η κατάργηση του νόμου περί ευθύνης υπουργών. Και θέλω να σου το πω ειλικρινά ότι εάν μου συμβεί κάτι, δεν θέλω να έχω ειδική μεταχείριση, δεν θέλω να πάω σε ιδιωτικό νοσοκομείο, εννοείται. Δεν έχεις ασφάλεια ιδιωτική? Όχι, δεν έχω. Δεν έχεις ασφάλεια ιδιωτική? Εσύ δεν είσαι ασφαλισμένος, είσαι ασφαλισμένος εδώ κανονικά? Είμαι ασφαλισμένος στο δημόσιο, ναι. Είσαι ασφαλισμένος στο δημόσιο, δηλαδή αν πάθεις κάτω και πάω ξύλο θα πάει σε ένα δημόσιο νοσοκομείο? Ναι. Χωρίς δεύτερη αμφιβολία. Καλά, έχεις και τον Τάιλερ στο σπίτι, φαντάζομαι. Δεν είναι το ίδιο, αλλά ναι. Και αυτή η ιδέα των VIP καλεσμένων που μένουν στα πεντάστερα για το Conference Cup θεωρώ ότι είναι απαράδεκτο. Πραγματικά απαράδεκτο. Και πάλι ψέματα που λένε. Πόσα ψέματα λέει αυτή η κυβέρνηση. Λένε, μα αυτό γίνεται πάντα. Γίνεται για τους επίσημους καλεσμένους, όχι για τους φιλάθλους που τυχαίνει και ζουν, που διαμένουν μάλλον στα πεντάστερα ξενοδοχεία της Αθήνας. Πείνασα. Να το κλείσουμε νομίζω. Για πες. Να το κλείσουμε να φάμε. Πάμε μια ρέγγα. Ποιο είναι το αγαπημένο σου φαγητό? Δεν έχω πολλά φαγητά τα οποία, ξέρεις, ας πούμε, είναι καλύτερα, χειρότερα, αλλά γενικά μ' αρέσει η Ιταλική κουζίνα, δηλαδή ο σομπούκο ή κάτι τέτοιο. Μ' αρέσει από την ελληνική κουζίνα λατρεύω το ψάρι. Αλλά και τα μαγειρευτά, μου αρέσουν πάρα πολύ.
Από την Ιαπωνέζικη κουζίνα, εντάξει, εκεί θεωρώ ότι η Ιαπωνέζικη κουζίνα έχει. Είναι καλύτερη σου εσένα, το σούσι. Έχει, ας πούμε, το σούσι και όχι μόνο, και είναι για το κρέας, είναι δηλαδή σε άλλο επίπεδο. Αλλά δεν είμαι πολύ του φαγητού. Γενικά δεν με ενδιαφέρει εάν φάω τυλιχτό ή αν φάω σομπούκο. Μου είναι αδιάφορο. Αρέσει και να κυβερνήσει. Ωραία. Άρα λοιπόν, κοίταξε να δεις τώρα για να το κλείσουμε. Ήρθα στο στρατό για σένα. Ήρθα στις Πέτσες για σένα. Ποια θα είναι η επόμενη επικίνδυνη αποστολή? Πού θα κάνουμε την επόμενη συνέντευξη? Μην μου πεις το Μαξίμ, γιατί αργεί αυτό, αν έρθει ποτέ. Μάλλον δεν θα υπάρχει άλλη από ό,τι καταλαβαίνω μετά από αυτό το σχόλιο. Ξεκινήσαμε μεσημέρι. Είναι βράδυ, μην το πάμε πρωί. Στην υγειά σου, ευχαριστώ πολύ για τη φιλοξενία. Και να είσαι καλά. Την έκανες την γκάφα τελικά, Γιώργο, έστω και στο τέλος. Και μάλλον τον έχασε στο Στέφανο. Δεν βλέπω να ξανακάνει συνέντευξη μαζί του με αυτά που λέει. Έχουμε μείνει άφωνοι. Έχουμε μείνει άφωνοι. Το βλέμμα του. Βαγγέλη, το Βαγγέλη παρακαλώ. Μιλάει και δεν τον ακούμε. Βαγγέλη. Εδώ είμαι. Λέω να είστε καλά. Ήταν μια πραγματικά, λέω και για τα δύο μέρη, πολύ ενδιαφέρουσα συνέντευξη. Δηλαδή, το λες ειρωνικά. Δεν πειράζει. Όχι, το λέω στα αλήθεια. Για να δούμε τώρα στο δεύτερο μέρος, τους άρεσε περισσότερο ο Κατσελάκης ή δεν τον θάψουν το ίδιο με το πρώτο? Για να δούμε τις τελικές εντυπώσεις από τη συνέντευξη στο πάνελ του Γιώργου Λιάγκα. Το λέω στα αλήθεια. Δηλαδή ήταν ερωτήσεις που με δυσκολία θα τις έκανε κάποιος όταν έχει κάποιον απέναντι και τον κοιτάει στα μάτια. Παρένθεση, εσύ τον κοιτούσε στα μάτια, εκείνος συνέχεια κοιτούσε ή την κάμερα ή κάτω στο τραπέζι ή ψηλά. Είναι μια διαφορά. Ή τη ρέγγα. Αλλά και είχε πολλές εναλλαγές. Ακούσαμε για τα πάντα. Μερικά βέβαια νομίζω ότι είναι προς σχολιασμό. Δηλαδή, θα μου επιτρέψεις να πω κάτι. Ότι ο ίδιος μας λέει ότι τον κατηγόρησαν ότι είναι ξένος. Κατηγορήθηκε ότι είναι ξένος από το ίδιο του το κόμμα, γιατί το ίδιο το κόμμα έλεγε ότι αυτοί που είναι στην Αμερική δεν πρέπει καν να ψηφίζουν, γιατί είναι πραξικόπημα. Να παρεμβαίνουν κάποιοι οι οποίοι δεν ζουν στο ρυθμό της Ελλάδας και να αποφασίζουν για μας. Αυτό δεν το έλεγαν οι αντίπαλοι του, το έλεγε το κόμμα του οποίου ηγείται. Επίσης, είναι πολύ απλοϊκό να λέει ότι το πρώτο που θα κάνω είναι να καταργήσω τη βουλευτική ασυλία. Θα μπορούσαν, αφού λοιπόν είναι κατά της βουλευτικής ασυλίας, να μην τη χρησιμοποιούν. Το υπενθυμίζω ότι ο υπαρχηγός του, δεν ξέρω κατά πόσο είναι ακόμα, ο κύριος Πολάκης, την ασυλία την έχει χρησιμοποιήσει. Δεν νομίζω ότι είναι ο κύριος Πολάκης υπαρχηγός του, εξ όσων γνωρίζω. Ναι, λέω, δεν ξέρω γιατί. Πρώτον, διστάζει να τα βάλει με τον Ιερώνυμο, με τον Αρχιεπίσκοπο. Δεν τα βάζει με τον Ιερώνυμο. Πάντως είμαι, δεν είμαι πολύ θρήσκος. Ναι, είμαι αρκετά θρήσκος. Επίσης, δεν υπάρχει το πιστεύω ή πιστεύω λίγο ή πιστεύω πολύ. Ή πιστεύεις ή δεν πιστεύεις. Ναι. Διαφωνώ σε αυτό που λες, αλλά πρώτη φορά όμως λέει δεν είμαι πολύ θρήσκος, είμαι θρήσκος. Δεν υπάρχει το δεν είμαι πολύ θρήσκος, είναι σαν το έγκυος, είμαι πολύ έγκυος. Γιατί ρε Τάση μου, δεν έχουμε βρει ανθρώπους εδώ στην εκπομπή μας, ειδικά που ασχολούμαστε με τα θέματα θρησκόληπτους, που η θρησκευτικότητά τους είναι υπερβολική και λένε βλακίες. Όταν λες πιστεύω, βάζεις τελεία. Πιστεύω. Πάντως κάνει ένα βήμα κατά της Εκκλησίας και μετά τραβιέται πίσω πάλι. Κάνει ένα βήμα κατά της Εκκλησίας, τραβιέται πίσω πάλι. Και δύο ακόμα πολιτικά εγώ θέλω να πω μηνύματα. Πρώτον, είναι πάλι ένα μήνυμα για τον κύριο Τσίπρα. Λέει ότι μετά από δεκαετίες πρέπει να σηκωθούμε, είμαστε διαρκώς τελευταίοι στην Ευρώπη, άρα τα 5 χρόνια συνολικά του κυρίου Τσίπρα είναι μέσα σε αυτό. Δεν σηκώθηκε η χώρα καθόλου με τον κύριο Τσίπρα. Είναι καρφί ξεκάθαρο. Και μισή το ΣΥΡΙΖΑ του Τσίπρα. Θυμάστε τι έκανε τότε, τα δίνει τα δυνατά του ο Τσίπρας. Μετά από ό,τι περάσαμε, σώσαμε τη χώρα όλοι μαζί, ναι, και δεν πήγαμε στα βράχια να πάμε σε καμιά δραχμή που ο άλλος ανέβαινε με το ταξί να κόψει νομίσματα με το κοπείο και το κάνει και διαφήμιση. Δηλαδή τέτοια βλακεία μας δένει. Ο άλλος έκανε διαφήμιση ότι πάει να κόψει νομίσματα στο νομισματικό κοπείο. Ο κύριος Βαρουφάκης έλεγε πάρε τα λεφτά να φύγουμε από την Ευρώπη. Τώρα δεν ξέρω αν θα ήμασταν εδώ, δεν ξέρω που θα ήμασταν. Πάντως πολύ σίγουρο τον βλέπω ότι θα γίνει πρωθυπουργός κάποια στιγμή. Μακάρι να γίνει ο άνθρωπος και καλά κάνει και πιστεύει στον εαυτό του. Αλλά τα νούμερα και τα ποσοστά δεν δείχνουν κάτι τέτοιο ακόμα να είναι τόσο αισιόδοξος. Ναι. Είναι σχόλιο τώρα. Ωραία. Μάλλον στο τηλεοπτικό πάνελ του Γιώργου Λιάγκα ψηφίζουν όλοι Μητσοτάκη. Δεν εξηγείται, ας πούμε, ότι τον έχουν θάψει τόσο πολύ, και στο πρώτο μέρος είδαμε τα σχόλια και στο δεύτερο. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, αυτή ήταν η συνέντευξη και γενικότερα το βίντεο. Τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Χαίρετε.